ξεκινούμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Επιστροφή απόψε σε ζητήματα τέχνης, σε ζητήματα πολιτισμού. Μαζί μας ο κύριος Πλάτων Ριβέλης, δάσκαλος φωτογραφίας, τον οποίο καλωσορίζω. Γεια σας. Ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε για άλλη μια φορά την πρόσκληση της εκπομπής. Είσαστε απόψε μαζί μας. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Ίσως 2-3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ήταν μια παλαιότερη τηλεοπτική σεζόν, πάλι από το TV Syros. Σας βρίσκουμε στο τέλος τρίμερων σεμιναρίων για τον κινηματογράφο που πραγματοποιούνται στη Σύρο. Μάλιστα, μιλήσαμε λίγο πριν για ένα αφιέρωμα στο Φελίνι. Για το Φελίνι ήταν. Ναι. Πριν μπούμε στο στούντιο. Θέλετε να μας πείτε πώς πάνε αυτά τα σεμινάρια, ξεκινώντας από αυτό που είναι και κοιτάξτε, ίσως, πιο πρόσφατη δραστηριότητά σας. Ναι, να πούμε 2-3 λόγια, γιατί οι τηλεθεατές σας δεν θα ξέρουν τι συμβαίνει. Στη Σύρο έχω ένα σπίτι, το οποίο είναι ταυτόχρονα και χώρος μικρών σεμιναρίων. Δηλαδή, από την αρχή διαμορφώθηκε, κτίστηκε με αυτή τη λογική. Να έχει αίθουσα προβολών, να έχει σκοτεινό θάλαμο κτλ. Και βεβαίως, επειδή η πρώτη μου ασχολία, το πρώτο μου ενδιαφέρον είναι η φωτογραφία και με αυτό ασχολούμαι χρόνια και γι' αυτό είμαι πιο γνωστός, γίνονται σεμινάρια φωτογραφίας, κυρίως το καλοκαίρι, αλλά η αγάπη μου για το σινεμά μου έδωσε την ιδέα να κάνω μικρά αφιερώματα. Και έτσι, όταν λέω μικρά αφιερώματα, ξεκινάνε Παρασκευή βράδυ και τελειώνουν Δευτέρα μεσημέρι. Τα αφιερώματα αυτά έχουν στόχο το έργο ενός μεγάλου σκηνοθέτη κάθε φορά. Αυτή τη φορά είχαμε το Φελίνι. Τον επόμενο μήνα θα έχουμε τον Ροσελίνι. Κατά σύμπτωση πέσαμε σε Ιταλούς, αλλά αυτοί είναι οι περισσότεροι που με ενδιαφέρουν. Είναι από τους αγαπημένους σας. Από τους αγαπημένους μου. Και τον Ιούνιο θα έχουμε τον Αντωνιόνι. Επομένως, σπανίως 2 φορές το μήνα έρχεται κόσμος για να παρακολουθήσει αυτά τα σεμινάρια που έχουν εντατικότατες προβολές, δηλαδή αν δεν αγαπάει κανείς το σινεμά δεν το αντέχει, και πολλές συζητήσεις. Μιλάμε για αρκετές ταινίες, δηλαδή αρκετές προβολές ταινιών. Στο τριήμερο περίπου βλέπουμε 10 ταινίες. Είναι λίγο κουραστικό το πρόγραμμα για τους συμμετέχοντες. Ακούγεται κουραστικό. Όταν ξεκινήσεις δεν είναι. Επειδή ξέρω ότι και εσείς είστε συνεφίλ, είναι σαν τα φεστιβάλ που μπαίνεις και θες να δεις και την επόμενη και την επόμενη. Εδώ γίνονται και διαλύματα φαγητού και πιωτού, άρα χαλαρώνει, δεν είναι απλώς σινεμά. Και γίνονται και πολλές συζητήσεις στα διαλύματα αυτά για τις ταινίες που προηγήθηκαν ή που θα ακολουθήσουν. Αναλύσεις, απορίες, σχόλια και έτσι στο τέλος αυτός που συμμετέχει έχει μια εικόνα του λόγου, του ύφους, του σκηνοθέτη που παρακολούθησε. Και ξέρετε, πολλοί σκηνοθέτες, θα έλεγα σχεδόν όλοι οι μεγάλοι, είναι απατηλά εύκολοι. Δηλαδή νομίζει κανείς ότι είναι εύκολος, το Φελίνι ας πούμε, εγώ τον θεωρώ εξαιρετικά δύσκολο. Απλώς τον βλέπουν λίγο επιφανειακά, ο θεατής, ο κοινός, κρατάει τα εξωτερικά στοιχεία και ικανοποιείται. Ο Φελίνι έχει πάρα πολύ βάθος και δυσκολία να το προσεγγίσεις, επομένως θέλεις και βοήθεια και συγκέντρωση. Αλλά θα σας πω κάτι πολύ περίεργο και ενδιαφέρον. Επειδή αυτοί που έρχονται στα αφιερώματα είναι άνθρωποι εκτός Σύρου, μερικοί από την Αθήνα μου είπαν και τι θέμε εμείς που αποφάσισες να μένεις στη Σύρο και σου αρέσει η Σύρος, κάνε μας κάτι και στην Αθήνα. Δοκίμασα μία φορά να κάνω ένα Σαββατοκύριακο ένα αφιέρωμα στην Αθήνα. Δεν ήταν καθόλου το ίδιο. Δηλαδή δεν υπήρχε η ίδια, να το πω έτσι, κατάνοιξη, η ίδια σοβαρότητα. Το γεγονός και μόνο ότι μερικοί άνθρωποι έρχονται σε έναν χώρο συγκεκριμένο, μακριά από το σπίτι τους και κλείνονται για να δούνε ταινίες, τους κάνει και τις βλέπουν με μεγαλύτερη σοβαρότητα. Και έτσι είδα ότι και το αποτέλεσμα ήταν πολύ πιο θετικό εδώ από ό,τι στην Αθήνα. Έχουμε λοιπόν ένα πιο υποψιασμένο κοινό, όμως δεν έχουμε συμμετοχές από τη Σύρο. Ένα πιο αποφασιστικό κοινό, ίσως όλοι είναι ανυποψίαστοι. Κοιτάξτε, εγώ τη Σύρο την αγαπάω, όπως και εσείς δεν είμαι Συριανός, έγινα, παρά το ότι έχω... Κατ' επιλογή Συριανός. Κατ' επιλογή Συριανός, παρά το ότι έχω 1-2 προγόνους που ήταν από εδώ, αλλά δεν είναι γι' αυτό που ήρθα, τη Σύρο την αγαπούσα χρόνια και την επέλεξα. Αισθάνομαι λοιπόν ότι για να μην έρχονται Συριανοί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, διότι επιβεβαιώνεται για άλλη μια φορά το ότι ουδής προφήτης εν τη αυτού πατρίδη, που σημαίνει ότι είναι πατρίδα μου προφανώς η Σύρος, για να μην υπάρχει αυτή η... Αλλά πέραν τούτου είναι αλήθεια ότι μια άλλη φορά είχα κάνει και μια απόπειρα να πάω Θεσσαλονίκη και να κάνω εκεί μια σειρά μαθημάτων. Και οι Θεσσαλονικείς δεν ήρθαν τόσο πολύ όσο ήρθαν από τους γύρω νομούς. Συνήθως ίσως αυτό το οποίο έχεις στο σπίτι σου κοντά να μην το εκτιμάς τόσο όσο κάποιο το οποίο είναι πιο μακριά. Αυτή είναι ίσως η πιο απλή.
εξήγηση, διότι οι άνθρωποι που έρχονται από την Αθήνα ή και από άλλα μέρη, αλλά κυρίως από την Αθήνα, είτε για τα φωτογραφικά είτε για τα κινηματογραφικά σεμινάρια, δεν είναι ούτε πιο καταρτισμένοι από τους αντίστοιχους Συριανούς, ούτε πιο εύποροι. Απλώς το βλέπουν ίσως και σαν μια διέξοδο από την καθημερινότητά τους. Ως μια απόδραση. Ως μια απόδραση. Ακριβώς. Και μια απόδραση που δεν θα είναι χαζή, θα έχει και ένα περιεχόμενο πνευματικό, παιδαγωγικό κτλ. Προφανώς ο Συριανός, αν θέλει να αποδράσει, θα φύγει από τη Σύρο, δεν θα έρθει εδώ. Επίσης, κάτι ενδιαφέρον είναι ότι στην αρχή, όταν εγκαταστάθηκα στη Σύρο, δοκίμασα να κάνω 1-2 σεμινάρια φωτογραφικά, κάτι για το οποίο είμαι και πιο γνωστός. Και μάλιστα τα συριανά σεμινάρια τα κοστολόγησα πολύ φθηνότερα από τα αθηναϊκά. Οι λίγοι που ήρθαν ήταν είτε μη Συριανοί που κατοικούν στη Σύρο, είτε από την Αθήνα, από την Μύκονο, από άλλα μέρη που ερχόντουσαν εδώ γιατί ήταν βολικό, επειδή ήταν Σαββατοκύριακα τα αφιερώματα και τα σεμινάρια. Πάντως αυτό, επειδή συχνά μου το ρωτάνε, το γεγονός ότι δεν έχω στα σεμινάρια μου Συριανούς, αν με πειράζει, η σχέση μου με τη Σύρο είναι τόσο αγαθή και τόσο ανοιχτόκαρδη, που ούτε το έχω σκεφτεί γιατί, από πού προέρχονται οι μαθητές μου ή όχι. Μπορώ να πω ότι από μια άλλη πλευρά με ευχαριστεί ότι έχω κάνει τη Σύρο αγαπητή σε πολύ κόσμο. Δηλαδή, κάθε καλοκαίρι, περίπου 1 με 15 Ιουλίου, οι Συριανοί το ξέρουν και τη βλέπουν ξαφνικά πολλούς φωτογράφους να κυκλοφορούν στην Ερμούπολη με μηχανές. Έρχονται και κάνουμε ένα σεμινάριο κριτικής και φωτογραφικών λήψεων, ας το πούμε πιο προχωρημένο. Πολλοί Αθηναίοι. Εξ αυτών, πολλοί αποφάσισαν να κάνουν τις διακοπές τους μονίμως στη Σύρο με τις γυναίκες τους, τα παιδιά τους. Μερικοί αγόρασαν σπίτι και άλλοι συνεχίζουν να ψάχνουν οικόπεδο για να φτιάξουν σπίτι. Δηλαδή είναι πολλοί που δεν την ήξεραν τη Σύρο ή δεν την αγαπούσαν και τη γνώρισαν μέσα από τα σεμινάρια. Κάνετε λόγο και παίρνω αφορμή από τίτλο βιβλίου σας για τη φανερή γοητεία και την κρυφή συγκίνηση του κινηματογράφου. Τι εννοείτε με αυτές τις δύο έννοιες? Εννοώ κάτι το οποίο το ξέρετε, είμαι σίγουρος, ότι ο κινηματογράφος έχει μια γοητεία. Δηλαδή οποιοσδήποτε δει μια οθόνη, κάθεται, κοιτάει έκθαμβος, οτιδήποτε και να κινείται. Παρά το γεγονός ότι χρόνια τον έχουμε συνηθίσει, ο κινηματογράφος ασκεί μια γοητεία. Η λέξη γοητεία σημαίνει ένα εξωτερικό στοιχείο, όπως ένας άνθρωπος που μπορεί να σε προσελκύσει χωρίς να ξέρεις τίποτα για το περιεχόμενό του, αλλά σε τραβάει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για τον κινηματογράφο, αλλά πιστεύω ότι χρειάζεται κανείς να ανιχνεύσει τι κρύβεται πίσω από τη γοητεία αυτή. Και εκεί θα καταλάβει ότι μερικοί σκηνοθέτες μπορεί να του προκαλέσουν μια πολύ πιο διαρκή και βαθιά συγκίνηση. Αυτό όμως δεν είναι δεδομένο. Σας το λέω διότι ξέρετε, πολλοί λένε, μα εγώ ξέρω να βλέπω σινεμά, δεν χρειάζεται να μου πεις. Υπάρχει ανάγκη για μια βοήθεια. Όχι ότι εγώ ή εσείς ή κάποιος που έχει ασχοληθεί περισσότερο έχει κάποιο μυστικό να πει, αλλά μπορεί να αποσαφηνίσει μερικά πράγματα που εμποδίζουν τον άλλον να το προσεγγίσει. Ας πούμε, συχνά ακούω, μα αυτή είναι δύσκολη ταινία ή αυτή. Η δυσκολία είναι κάτι ανύπαρκτο, δεν ζητάει πανεπιστημιακό δίπλωμα, απλώς χρειάζεται να ξέρεις λίγο τη γλώσσα. Έχει τη δυσκολία που κάποιος ακούει κάποιον να μιλάει αγγλικά, δεν ξέρει αγγλικά, δεν καταλαβαίνει. Το ίδιο είναι τα φελινικά, τα ρωσελινικά κτλ. Είναι μια ειδική γλώσσα. Ζούμε μια εποχή καταιγισμού εικόνων. Μπορεί ακόμα να μας γοητεύσουν κάποιες εικόνες μέσα στον οριμαγδό αυτό που κατακλυζόμαστε καθημερινά. Κοιτάξτε, όσο πιο πολλαπλασιάζονται αυτά που μας προσφέρονται, που εγώ χαίρομαι, δεν διαφωνώ, απλώς απαιτείται μεγαλύτερη επιλογή από εμάς. Δηλαδή, πόσες μάρκες αυτοκινήτων μπορεί να διαλέξετε πια, πόσες εκπομπές στην τηλεόραση, πόσα ψηφιακά κανάλια κτλ. Όλα αυτά τι απαιτούν? Να έχουμε κριτήρια για να διαλέξουμε τι θα δούμε, τι θα ακούσουμε κτλ. Πώς διαμορφώνονται αυτά τα κριτήρια? Τα κριτήρια λοιπόν είναι θέμα παιδείας και πολλές φορές γελάω όταν μου λένε, μα ξέρεις, δεν θέλω να με επηρεάσεις εσύ, θέλω να μείνω ανεπηρέαστος. Κανείς δεν είναι ανεπηρέαστος. Συνήθως είναι επηρεασμένος από εντελώς εμπορικές και πολύ δυνατές κατευθύνσεις. Άρα ένας θεατής σήμερα, και ο αδαέστερος θεατής στη Σύρο, έχει εντονότατες επιρροές που του έρχονται καταρχήν από όλα αυτά που βλέπει από την τηλεόραση. Η οποία τηλεόραση για μένα είναι ένα θείο εργαλείο
που χρειάζεται όμως πολύ προσοχή. Στην αρχή, όταν είχε πρωτοβγεί η τηλεόραση και είχαμε ένα κανάλι και ήταν ασπρόμαυρο, το κοιτάγαμε σε μόνιμη βάση. Ό,τι και να βλέπεις ήταν σημαντικό. Σήμερα που έχουμε πολλά, αρχίζει η επιλογή. Δεν ξέρω αν την ίδια επιλογή την κάνουν και οι άρχοντες της τηλεόρασης από τη δική τους πλευρά. Αλλά είναι πολύ απλό, την κάνουμε εμείς. Για να την κάνουμε πρέπει να έχουμε αναπτύξει ορισμένα κριτήρια. Τα δικά μου είναι, αν θέλετε, καλλιτεχνικά, κάποιο άλλο μπορεί να είναι διαφορετικά. Υπάρχει λοιπόν το δικαίωμα της επιλογής. Πρέπει να το διεκδικήσουμε. Γιατί αν αφαιθούμε, δηλαδή όσο πιο πολλαπλασιάζονται οι εικόνες, τόσο πιο υποχρεωμένοι είμαστε να αποκτήσουμε παιδεία πάνω στην εικόνα. Δηλαδή, ένας σήμερα ο οποίος ανοίγει ένα περιοδικό την Κυριακή από τα χιλιάδες έμφυτα. Το λέω αυτό γιατί τελικά ίσως όλα να μοιάζουν. Είναι και αυτό μία άποψη. Ναι, μιλώντας τουλάχιστον για τα κανάλια. Όχι μόνο όλα μοιάζουν, αλλά ο πολίτης... Αν εξαιρέσουμε ίσως κάποιες εκπομπές της κρατικής τηλεόρασης. Εάν θέλετε τη γνώμη μου, συγγνώμη, μια και μιλάμε για τηλεόραση, εγώ ισοπεδώνω όλη την τηλεόραση και ξεχωρίζω ορισμένες εκπομπές από την τηλεόραση της Βουλής. Γιατί η τηλεόραση της Βουλής έχει καλύτερη ποιότητα όταν οι άνθρωποι που την αποτελούν ήταν όλοι της ΕΡΤ λίγα χρόνια πριν? Γιατί τους άφησαν ελεύθερους και ανεξάρτητους από το περίφημο δαμόκλειο σπάθη της ακροαματικότητας. Είμαι από τους ρομαντικούς που πιστεύουν ότι ο κόσμος είναι έτοιμος να δει και πιο θεωρητικά δύσκολα πράγματα. Πιο προχωρημένα. Πιο προχωρημένα. Ναι, εξακολουθώ να το πιστεύω αυτό. Πιστεύετε ότι υπάρχει μια κόπωση, ένα μπούκομα από τον καθημερινό κατακλυσμό των εικόνων? Και μπορεί να καταλάβει ο τηλεθεατής ότι κάπου υπάρχει κάτι ενδιαφέρον και σοβαρό και ας μην το καταλαβαίνει πλήρως. Ήδη είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα. Ας πούμε, εάν πάτε το παιδί σας ταξίδι στο εξωτερικό, δεν θα το πάτε σε ένα μουσείο? Θα το πάτε. Το παιδί θα καταλάβει κάτω από τα μισά του μουσείου. Η άβρα της τέχνης του μουσείου θα είναι ένα είδος παιδείας. Αλλιώς θα έπρεπε να πούμε, θα τελειώσουμε πρώτα όλη η σχολή καλών τεχνών και ιστορία τέχνης και μετά θα πάμε στο Λούβρο, το οποίο είναι λάθος. Πιστεύω λοιπόν ότι ο τηλεθεατής είναι λιγότερο ζώο από ό,τι νομίζουν πολλοί. Το πιστεύω ακράδαντα, δεν είναι ρομαντικό. Από την άλλη, εξακολουθώ να έχω την εκτίμηση στην δύναμη της τηλεόρασης. Εάν λοιπόν έχει δύναμη στο κακό, είναι λογικό να έχει και στο καλό. Θα σας πω από τη δική μου εμπειρία. Έχω γράψει 10 βιβλία. Γράφω άρθρα από εδώ και από εκεί. Ο Σάκης βγαίνω στην τηλεόραση και λέω 10 μπουρδες. Αυτό έχει μια απίστευτη απήχηση. Από τα 10 πράγματα που λέω, πιθανόν το ένα να μένει. Αλλά το βλέπει απίστευτος κόσμος. Και όταν λέω απίστευτος κόσμος, όχι υποψιασμένος. Ακριβώς επειδή η τηλεόραση έχει δύναμη και γοητεία, μπορεί και το σχετικά δύσκολο και αλλιώτικο να περάσει. Δυστυχώς αυτό ακόμα μένει να περάσει και στους άρχοντες που λέω εγώ της τηλεόρασης. Οι οποίοι, και εδώ θα είμαι πολύ κακός, δεν είναι άνθρωποι συνήθως μεγάλης αξίας, οι οποίοι ως Μακιαβέληδες λένε εγώ αρέσκομαι σε αυτό, αλλά θα δώσω κακή τροφή στον τηλεθεατή. Πιστεύω ότι συνήθως δίνουν την τροφή που αυτοί τρώνε. Δηλαδή νομίζω ότι αρχίζει το πράγμα να είναι κακό από την κεφαλή. Είναι λίγο πιο επικίνδυνα από ό,τι νομίζουμε. Υπάρχει βέβαια και εξάρτηση από τη διαφήμιση και από τους χορηγούς. Υπάρχει εξάρτηση από τη διαφήμιση, αλλά επηρεάζει το πρόγραμμα των σταθμών. Υπάρχουν τρόποι να γίνουν φτηνά προγράμματα. Δηλαδή με μια διαφήμιση προσιτή και απλή και όχι φοβερά ακριβή μπορεί να βγει ένα πρόγραμμα φτηνό. Δεν είναι όλα τα πανάκριβα σύριαλ. Οι ταινίες που ας πούμε αγαπάω και δεδομένου ότι πολλές από αυτές είναι παλιές ταινίες, είναι πολύ φτηνές. Έχουν γίνει ακόμα και με πρωτόγωνα μέσα, οι παλιότερες τουλάχιστον. Ναι, και σήμερα πολλές εφημερίδες ευρείας κυκλοφορίας μοιράσανε δωρεάν DVD με ταινίες από αυτές που είμαι σίγουρος ότι και εσείς αγαπάτε. Γιατί είναι φτηνές, είναι παλιές. Γιατί δεν παίζουν αυτές στην τηλεόραση και πρέπει να παίξουν μια ταινία περσινή του Hollywood, η οποία θα είναι και πολύ ακριβή να την αποκτήσεις. Υπάρχουν τρόποι, κακά τα ψέματα, η τηλεόραση να ικανοποιήσει και μια ποιότητα. Και επιμένω, όχι μια ποιότητα ολίγων. Κάποτε με είχαν κατηγορήσει για ελιτισμό. Συχνά με έχουν κατηγορήσει για ελιτισμό. Θα αρκούσε κανείς να σκεφτεί ότι εγώ ζω δουλεύοντας σαν δάσκαλος φωτογραφίας και τώρα και κινηματογράφου από το 1981-82 που άφησα τη δικηγορία και εάν με ζούσανε μόνο οι ελίτ θα είχα πεθάνει της πείνας.
Αυτοί οι οποίοι με ζουν είναι μέσοι άνθρωποι, κανονικοί άνθρωποι, οι οποίοι έχουν ένα ενδιαφέρον για την τέχνη, όχι υψηπετές, απλό. Και εάν έβγαλα μερικούς αξιόλογους φωτογράφους από τα μαθήματά μου, βγήκανε από ένα μέσο κοινό. Δεν ήταν ένα κοινό Μιχαήλ Αγγέλων οι οποίοι παρακολούθησαν τα μαθήματά μου. Ωστόσο, πιστεύετε στο έργο των μικρών ομάδων, όπως γράφετε σε ένα παλιότερο άρθρο σας, ναι. Στις πρωτοβουλίες λίγων ανθρώπων. Πιστεύω γιατί μόλις. Και σε ένα πολιτιστικό Αντάρτικο, όπως λέτε χαρακτηριστικά. Ναι, τι εννοείτε με αυτή την έννοια? Πού το ανακαλύψατε αυτό, το έχω πει πολύ καιρό πριν. Είναι ένα παλιότερο άρθρο σας, βέβαια. Ναι, νομίζω ότι ισχύει η διαπίστωσή σας. Ισχύει. Έχω την εντύπωση, ξέρετε, κατά καιρούς είχα γνωριμίες και λόγω ηλικίας με ανθρώπους των πολιτικών ηγεσιών και των δύο μεγάλων κομμάτων και μου πρότειναν μια συνεργασία, την οποία αρνήθηκα και με έψεξαν για ελιτισμό πάλι, για αναχωρητισμό λόγω Σύρου. Πιστεύω ότι αυτοί οι πολύ μεγάλοι μηχανισμοί μπορούν να φάνε και οποιονδήποτε έχει καλή πρόθεση. Ας πούμε, η τηλεόραση της Σύρου έχει τη δυνατότητα να κάνει πιο καλό πρόγραμμα από ότι ένα πολύ μεγάλο κανάλι. Το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία μπορεί να έχουν τις καλύτερες προθέσεις από την ώρα που είναι τόσο μεγάλοι οργανισμοί που πρέπει πάση θυσία να αυτοτροφοδοτηθούν, θα ισοπεδώσουν οτιδήποτε γίνεται από εκεί και πέρα. Θα μου πείτε τόσο απογοητευτικά είναι τα πράγματα. Μην ξεχνάμε, κακά τα ψέματα, ότι εμείς οι πολίτες έχουμε δύναμη. Αυτή η δύναμη δεν είναι πια οδοφράγματα, αλλά είναι μικρές, γι' αυτό λέω Αντάρτικο, μικρές ανατρεπτικές, αν θέλετε, κινήσεις, με εμπιστοσύνη στον άνθρωπο, οι οποίες δεν μπορούν να γίνουν πολύ μεγάλες. Δηλαδή, αν εγώ έκανα μια ομάδα καλλιτεχνική, η οποία είχε 10.000 μέλη, αυτομάτως θα είχα εκμηδενιστεί και εγώ και η ομάδα και η δύναμή της. Αυτό εννοώ μικρές ομάδες. Συμφωνείτε λοιπόν με τον Έκο που μιλάει για πολιτιστικό ανταρτοπόλεμο στη σύγχρονη κοινωνία. Και όχι μόνο. Αυτό οπωσδήποτε όμως αυτή η παρέμβαση δεν χρειάζεται χρόνο, διάρκεια για να γονιμοποιήσει. Ναι. Σαφέστατα. Και ούτε ξέρω αν θα ζήσω να δω τα αποτελέσματα. Αλλά το κάνεις γιατί δεν. Και ίσως να είναι και ένα έργο υπόγειο που δεν φαίνονται άμεσα τα αποτελέσματα αυτής της δράσης της πολιτιστικής τουλάχιστον. Γι' αυτό και δεν το έχουν ευνοήσει ποτέ αυτό οι εκάστοτε κυβερνήσεις. Διότι οι εκάστοτε κυβερνήσεις θέλουν άμεσα αποτελέσματα στη διάρκεια της τετραετίας. Έχω κάνει, ξέρετε, είναι αστείο. Εγώ έχω τη μανία να γράφω επιστολές και αιτήσεις. Ωστόσο, έχετε ασχοληθεί και με μαζικά σεμινάρια από την εποχή της λαϊκής επιμόρφωσης. Δεν θα τα έλεγα μαζικά. Καταρχήν, εκεί ήταν ένα πολύ παράξενο πράγμα που συνέβη και συνέβη και πάλι, εγώ πιστεύω, πολύ στους ανθρώπους. Η απεύθυνση τουλάχιστον είναι σε ένα μαζικό κοινό. Ναι, πιστεύω πολύ στους ανθρώπους. Έτυχε ένας-δύο άνθρωποι που τότε ήταν στο Υπουργείο Πολιτισμού και μετά στο Υπουργείο Παιδείας να μου επιτρέψουν να κάνω ένα δικό μου πρόγραμμα το οποίο να απευθύνεται σε ένα ευρύτερο κοινό. Και το πρόγραμμα αυτό δήθεν ήταν επαγγελματικού προσανατολισμού. Στην πραγματικότητα, όπως το είχαμε φτιάξει, ήταν καλλιτεχνικής ευαισθητοποίησης. Και πρέπει να σας πω ότι τα χρόνια που ασχολήθηκα με την λαϊκή επιμόρφωση, δεν θυμάμαι πόσα ήταν, πάντως από το 85 μέχρι το 90, αναγκάστηκα να πάω σε πολλά μέρη της Ελλάδας και έτσι γνώρισα τι γίνεται και είχα εξαιρετική ανταπόκριση. Βεβαίως αυτά μείνανε. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Αξιοποιούνται αυτές οι κινήσεις εάν τυχόν σε ένα μέρος βρεθεί ένας άνθρωπος που έχει το κέφι να τα σπρώχνει. Να τραβάει κουπί, αλλά κουπί με ποιότητα. Στα ελάχιστα μέρη που υπήρξαν τέτοιες προσωπικότητες προχώρησε αυτό. Στα άλλα οι άνθρωποι ξαναμπήκαν στη ρουτίνα τους και στην καθημερινότητά τους. Χρειάζεται λοιπόν μια συνέχεια σε αυτό τον πολιτιστικό. Χρειάζεται, αλλά θα γίνουν, αυτό που είπαμε για ομάδες, θα γίνουν 100 ομάδες, θα αυγατήσουν οι 3. Η εμπειρία σας από τη λαϊκή επιμόρφωση είχε και μία πικρία που δεν κατέληξε όπως θα θέλατε? Όχι, καμία πικρία. Δεν περίμενα να καταλήξει πουθενά αλλού. Δεν περίμενα. Πιστεύω σε αυτή την υπόγεια αλλαγή. Γίνεται σταδιακά. Δεν ξέρω, ξέρετε, ο Ροσελίνη που θα παρουσιάσω τον άλλο μήνα λέει κάτι. Οι άνθρωποι είναι δύο κατηγοριών. Είναι αυτοί που πιστεύουν στον άνθρωπο και αυτοί που δεν πιστεύουν στον άνθρωπο. Εάν δεν πιστεύει στον άνθρωπο, το θέμα είναι λυμένο. Τι σημαίνει πιστεύω στον άνθρωπο? Πιστεύω ότι ο άνθρωπος είναι ικανός να κάνει το καλό. Για να κάνει το καλό όμως πρέπει να γνωρίζει. Και ελάχιστοι ασχολούνται να του μάθουν 5 πράγματα. Όχι να τον
καθοδηγήσουν, που είναι άσχημο με το δάχτυλο, να του μάθουν 5 πράγματα. Δηλαδή, καταφερόμαστε εναντίον ενδεχομένως των Συριανών ή άλλων που έχουν αντιοικολογική συνείδηση. Μα ποιος μας μίλησε σοβαρά κάποτε για οικολογία? Ήδη η οικολογία, προτού περάσει στο παιδαγωγικό της μέρος, έγινε πολιτική πράξη. Δηλαδή πολιτικοποιήθηκε, έγινε κόμμα. Για μένα δεν είναι σωστό αυτό. Θα έπρεπε να γίνει πολιτική παιδαγωγία, να εισβάλλει η οικολογία στη συνείδηση και μετά να επιβληθεί. Το να πεις απλώς στους ανθρώπους δεν θα κάνεις αυτό ή θα κάνεις εκείνο, αν δεν το πιστέψουν, δεν γίνεται. Υπάρχουν τα λεγόμενα οικονομικά κίνητρα, μα δεν γίνονται όλα με οικονομικά κίνητρα. Εάν πεις σε κάποιον θα σου δώσω 100 δραχμές αν πας να δεις Φελίνη, θα κόψει φλέβες και θα τις πετάξει τις 100 δραχμές. Πρέπει να τον κάνει σιγά σιγά να θέλει να πάει να δει Φελίνη. Και αυτό μπορεί να γίνει. Δηλαδή γίνεται σε άλλα μέρη, έχει γίνει, θα γίνει και εδώ. Πιστεύετε λοιπόν στην αλλαγή νοοτροπίας, έστω και σταδιακά? Ναι, απλώς από την άλλη μεριά εντός εισαγωγικών οι κακές δυνάμεις κινούνται τόσο έξυπνα και τόσο οργανωμένα που ώρες λες θα προλάβω. Δηλαδή θα προλάβω την καταστροφή ή θα προηγηθεί η καταστροφή? Πολλές φορές σκέφτομαι, και αν θέλετε εσείς είστε και πολύ πιο πολιτικοποιημένος από μένα, αλλά σκέφτομαι κράτη όπως η Ισπανία, ας πούμε, η οποία εν τέλει ωφελήθηκε από το φραγκισμό. Δηλαδή μετά το φραγκισμό έκανε ένα τεράστιο άλμα, εκμεταλλευόμενοι τα τραύματα του παρελθόντος. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πώς η Ιταλία χειρίστηκε το φασιστικό της παρελθόν και πώς αντίθετα δεν το χειρίστηκε η Γερμανία. Και η Γερμανία έκρυψε τα μάτια, ας πούμε, για 20 χρόνια, ενώ από την επομένη μέρα της απελευθέρωσης η Ιταλία το αντιμετώπισε και έβγαλε και πολύ ψωμί από αυτό. Είσαστε νεότερος, αλλά σας πληροφορώ ότι τα 3 χρόνια μετά την πτώση της Χούντας στην Ελλάδα ζήσαμε όλοι μια εφορία απίστευτη, η οποία εξανεμίστηκε. Πολύ σύντομα μάλιστα. Πολύ σύντομα. Εξανεμίστηκε ενώ ήταν η κατάλληλη στιγμή για να πάρουμε τα πάνω μας. Κάποια στιγμή θα τα καταφέρουμε, αλλά εγώ δεν, πώς να σας πω, μπορεί να είναι και πολύ προσωπικό αυτό, δεν πιστεύω στους μεγάλους μηχανισμούς πια. Στα μεγάλα οράματα, στις μεγάλες ιδέες, στα μεγάλα σχέδια και προγράμματα. Πιστεύω στις μεγάλες ιδέες, αλλά οι μεγάλες ιδέες πραγματοποιούνται με μικρές προσπάθειες, με ταπεινές προσπάθειες. Έχετε γράψει ένα παλιότερο άρθρο σας, η χώρα μας έχει λύσει το οικονομικό της πρόβλημα, είναι ώρα να ασχοληθεί με το πνευματικό. Υπάρχει πνευματικό πρόβλημα στην Ελλάδα? Φυσικά. Εγώ το θεωρώ ανύπαρκτη την πνευματικότητα πια. Και δεν θα την αναζητήσω βέβαια στην Εκκλησία, έτσι, στην ανάγκη που έχει ο άνθρωπος για πνευματική τροφή. Ανάγκη όμως. Και μιλάτε για έναν πόλεμο συγκεκριμένα κατά της αντιπνευματικότητας. Πώς μπορεί να δοθεί αυτός ο πόλεμος? Μήπως δίνετε μάχες οπισθοφυλακών? Έχετε αυτή την αίσθηση μερικές φορές? Για μένα δεν υπάρχει ούτε μπροστοφυλακή ούτε οπισθοφυλακή. Απλά μάχη. Απλά μάχη. Η μάχη τι σημαίνει? Να το πούμε πιο απλά. Εγώ σαν άνθρωπος έχω ανάγκη επικοινωνίας με άλλους που έχουν τις ίδιες με μένα τους ίδιους προβληματισμούς. Ξέρετε, ένας φίλος μου που έκανε μια ομιλία στο Μουσείο Μπενάκη που οργανώνω διάφορες διαλέξεις, είπε κάτι που έχει πει ένας φιλόσοφος, ότι όταν υπάρχει διαφωνία κρύβεται μια συμφωνία. Δηλαδή για να διαφωνούμε μαζί κάπου συμφωνούμε. Υπάρχουν στιγμές που αισθάνομαι ότι δεν μπορώ καν να διαφωνήσω με την πλειοψηφία των συμπολιτών μου, γιατί μιλάμε σε άλλα κύματα. Έχω λοιπόν ανάγκη να έχω ανθρώπους γύρω μου, κοντά μου, με τους οποίους να έχω μια επικοινωνία, να διαφωνούμε σε πράγματα που με ενδιαφέρουν. Άρα κάνω προσπάθειες να ανιχνεύσω σε ποιους άλλους γύρω υπάρχουν αντίστοιχες ανάγκες. Ενώ οι οικονομικές ανάγκες είναι κάτι πολύ υπαρκτό και χειροπιαστό και το καταλαβαίνουμε όλοι, οι πνευματικές έχουν περάσει σε δεύτερη μοίρα. Είναι αλήθεια ότι αν μια χώρα πεινάει, δεν είναι εύκολο να ασχοληθεί με αυτά που λέω εγώ, πνευματική τροφή, πρέπει να λύσει τα πρακτικά. Επειδή έρχομαι χρόνια στη Σύρο, δεν θα ξεχάσω 1970, εκείνες τις εποχές, ή και 65, που υπήρχε πράγματι ανέχεια στο νησί. Σήμερα δεν αισθάνομαι ότι υπάρχει ανέχεια. Αισθάνομαι ότι υπάρχει, και χαίρομαι γι' αυτό, μια σχετική αυθονία. Άρα τώρα πια μπορεί να ασχοληθεί κανείς με
να το πω έτσι, με το κερασάκι της τούρτας, που είναι η πνευματικότητα. Εκεί επάνω χρειάζεται μια σταδιακή συνειδητοποίηση. Όχι θα σε βάλω στο θρανείο, αλλά σιγά σιγά θα σου εξηγήσω ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Θα σας πω μια φράση που τη λέω συχνά. Πάνε πολλά χρόνια, είχα έναν ηλεκτρολόγο μαθητή. Ηλεκτρολόγο, μην νομίζετε του Πολυτεχνείου, της γειτονιάς. Άρα για να έρθει ο μικρός του ηλεκτρολόγου να ακούσει περί τέχνης, σημαίνει ότι το παιδί είχε κάποια ευαισθησία. Έβλεπε ότι αυτά που συζητούσαμε ήταν δύσκολα. Και μου λέει με άγχος, γιατί πρέπει να παιδευόμαστε τόσο πολύ για αυτό που εσύ λες τέχνη και τα λοιπά, πρέπει να στίβουμε το μυαλό μας. Η άμεση απάντηση, η αυθόρμητη απάντησή μου ήταν γιατί κρύβεται μια πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Άρα δεν μπορείς τη μεγάλη ικανοποίηση να τη βρεις στο πιάτο σαν τηγανιτές πατάτες. Η απόλαυση της τηγανιτής πατάτας που τη σέβομαι απόλυτα είναι εφήμερη. Όταν λοιπόν θες μια απόλαυση βαθύτερη, αυτό χρειάζεται και λίγο κόπο, να πάει να το βρεις, να πάει να το σκάψεις. Αν λοιπόν τόσο ξεκινήσει κανείς και δει ότι υπάρχει κάτι που κρύβεται πίσω από τον Φελίνη, που δεν κρύβεται πίσω από τον δεν ξέρω ποιον, θα πάει να το βρει μόνος του μετά. Δηλαδή πρέπει να βρούμε τρόπους, γι' αυτό πιστεύω ότι η τηλεόραση είναι το εργαλείο. Το πιστεύαν κι άλλοι, απογοητεύτηκαν. Εγώ ακόμα. Έχετε αξιοποιήσει την τηλεόραση ως μέσο επικοινωνίας? Εγώ θα ήθελα πολύ. Ίσως δεν θέλουν άλλοι να το δουν όπως το βλέπω. Δηλαδή, η λίγη τηλεόραση που έχω κάνει, που μου έχουν επιτρέψει να κάνω, και την έχω κάνει με ψίχουλα, δηλαδή αυτό που προτείνω εγώ μπορεί να γίνει με μία μηχανή και δύο ανθρώπους, δεν είναι τίποτα, είχε πάρα πολύ μεγάλο αντίκτυπο, ανάλογα με το κόστος της. Ακόμα και σαν άλοθη θα μπορούσε να γίνει. Αλλά δεν, είναι κάτι που δεν το βλέπουν ίσως με τον ίδιο τρόπο. Η επιρροή σας μέσω της αρθρογραφίας στον αθηναϊκό τύπο έχει λιγότερη επιρροή? Πλην όμως μια επιρροή, μιας και γράφατε σε εφημερίδα όμως μεγάλης εμβέλειας. Ναι, πολύ λιγότερη. Δηλαδή θέλω να σας πω, όταν έγραφα στα Νέα, σε μερικά άρθρα μου που είχαν κάποιο περιεχόμενο σημαντικό, έλαβα και 5 επιστολές. Με την τηλεόραση είναι λέλαπα, ας πούμε, είναι κάτι απίστευτο. Το να σας βρίσκουν δηλαδή άγνωστο δρόμο και να σας μιλούν. Ναι, και μάλιστα έχω πάθει το εξής, επειδή δεν θυμάμαι πια πολλά πρόσωπα, έχουν περάσει τόσοι πολλοί μαθητές, όταν κάποιος με χαιρετάει, παθαίνω ένα πανικό, λέω τώρα αυτόν που τον ξέρω, πώς τον λένε κτλ. Και κάνω πώς τον ξέρω. Και έχει τύχει να κάνω γκάφα, γιατί με χαιρετάει κάποιος και λέω τι κάνεις, και απλώς είναι ένας τηλεθεατής που θέλει να με συγχαρεί για μια εκπομπή που είδε. Και επίσης θα σας πω και κάτι. Πριν από 10 χρόνια έκανα μια σειρά εκπομπών που επειδή ήταν τζάμπα, ας πούμε, η ΕΡΤ τις έπαιξε 10 φορές. Για να τις παίξει 10 φορές σημαίνει πως είχε ενδείξεις ότι τις ψιλοβλέπουν. Άρα δεν είναι τόσο για πέταμα οι πολιτιστικές εκπομπές όσο θέλουν να φαίνεται. Και αν εσείς ξέρετε ασφαλώς, αν ρωτήσετε πόσο στοιχίζουν εκπομπές serial και εκπομπές τέταρτης ποιότητας, θα σας σηκωθεί η τρίχα με τα χρήματα που επενδύονται σε αυτό. Καμία αντίρρηση να επενδυθούν, αλλά θα έπρεπε και λίγο παραπέρα. Υπάρχουν λοιπόν και άλλα πράγματα. Θα αναφερθώ πάλι σε παλιότερα γραπτά σας. Λέτε ότι η αισθητική είναι το άλλο πρόσωπο της ηθικής. Θα θέλετε να μας εξηγήσετε αυτή τη αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Φράση. Αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Όταν λέμε ηθική, δεν εννοούμε μία οργανωμένη ηθική, ας πούμε, η ηθική της θρησκείας, η ηθική της οικογένειας. Ένας σκηνοθέτης, ένας φωτογράφος, ένας οποιοσδήποτε καλλιτέχνης δεν μπορεί να κάνει αισθητική ποιότητα αν πηγαίνει αντίθετα σε αυτό που για εκείνον είναι ηθικά σωστό. Γιατί είναι επικίνδυνο αυτή η φράση που είπα, είναι επικίνδυνο να θεωρηθεί σαν μια στρατευμένη τέχνη η οποία είναι προγραμματισμένη να υποστηρίζει ηθικές αρχές. Ο φωτογράφος ή ο οποιοσδήποτε καλλιτέχνης πρέπει να στηρίζει την αισθητική του ματιά πάνω στην ηθική του ματιά. Αυτό εννοώ. Είσαστε ενάντια στην στρατευμένη τέχνη? Ναι, είμαι πολύ ενάντια. Πάρα πολύ ενάντια. Ένα έργο στρατευμένο αποκλείεται να είναι ποιοτικό? Τίποτα δεν αποκλείεται. Να έχει μια αισθητική? Τίποτα δεν αποκλείεται, γι' αυτό και ποτέ δεν έχω αποκλείσει. Γιατί έχουμε συνδέσει τη στρατευμένη τέχνη με έργα kits. Όχι, θα σας πω.
δεν αποκλείεται τίποτα και σαφέστατα μπορούμε να έχουμε ακόμα και μια διαφήμιση να έχει εξαιρετική ποιότητα και ενδεχομένως να λειτουργήσει καλλιτεχνικά. Ο κανόνας ποιος είναι? Τι σημαίνει στράτευση? Σημαίνει έχω ένα σκοπό και θέλω να πετύχω ένα αποτέλεσμα. Το έργο μου, είτε αυτό είναι σινεμά, είτε ζωγραφική, είτε λογοτεχνία, θα θεωρηθεί πετυχημένο αν επιτευχθεί ο σκοπός. Ας πούμε... δηλαδή προπαγάνδα. Η προπαγάνδα δεν είναι κακή. Είναι μια διαφήμιση. Ας πούμε, εάν αύριο θελήσω να κάνω μια σειρά φωτογραφιών για να δείξω στον κόσμο πόσο κακό είναι να πετάνε σκουπίδια, ας πούμε, θα πρέπει να σκεφτώ πώς θα προσεγγίσω τον μεγαλύτερο αριθμό ανθρώπων με πολύ μεγάλη αμεσότητα. Άρα η προπαγάνδα μπορεί να έχει ένα πάρα πολύ καλό περιεχόμενο. Το γνωστό παράδειγμα είναι η στρατιωτική μουσική. Η στρατιωτική μουσική έχει γίνει για να περπατάνε με ρυθμό οι στρατιώτες και για να τους αναπτερώνει, άσχετο αν διαφωνούμε, το πατριωτικό, το ηθικό τους. Αυτός είναι ο σκοπός της. Δεν είναι ο σκοπός να βάλει μέσα ο καλλιτέχνης αυτό που εκείνος νομίζει ότι την αφαίρεση κτλ. Εξάλλου έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα πολύ μεγάλων καλλιτεχνών που ήταν μέλη κομμάτων της αριστεράς, οι οποίοι κάνανε ένα προσωπικό έργο. Ο Παζολίνη, μια και μιλάμε για σκηνοθέτες. Ο Βισκόντι. Μπορούμε να φέρουμε για τον Άιζενστάιν. Ο Σκόλα. Ο Άιζενστάιν, ο οποίος ακόμα πιο δύσκολα, γιατί κινείται στα πλαίσια της Σοβιετικής Ένωσης και έπρεπε να σεβαστεί και λίγο τις γραμμές. Όλοι λοιπόν οι σκηνοθέτες αυτοί ήταν και πολύ στρατευμένοι. Μάλιστα στο Σκόλα υπάρχει και μια γνωστή ιστορία που ήταν και ενεργό μέλος του ΚΚ Ιταλίας και του λέγανε σύντροφε, τώρα οι ταινίες σου δεν γίνονται αντιληπτές από τους εργάτες. Μήπως κάνει κάποιο λάθος? Και απαντούσε, πραγματικά στενοχωριέμαι, αλλά εγώ αυτές τις ταινίες μπορώ να κάνω. Αν τώρα το κόμμα έπαιρνε κάποιον σκηνοθέτη για να του κάνει μια ταινία μανιφέστο, προφανώς δεν έπρεπε να πάρει τον Παζολίνη ή τον Σκόλα. Έπρεπε να πάρει έναν καλό επαγγελματία που να ξέρει τους στόχους. Άρα θα μου πείτε τώρα, μια τέχνη αποκλείεται να υπηρετήσει ευγενείς σκοπούς? Φυσικά, θα τους υπηρετήσει όμως έμεσα. Όχι διαφημιστικά. Υπενικτικά. Υπενικτικά και ίσως και με μεγαλύτερη δύναμη και εμβέλεια, αλλά σε διάρκεια χρόνου. Υπάρχει κάτι κοινό ανάμεσα στη στρατευμένη τέχνη και στην τέχνη που προωθείται μέσω του marketing? Να δώσω το παράδειγμα των βίντεο κλιπ. Μπορεί να υπάρξει καλλιτεχνικότητα στα βίντεο κλιπ, ενώ ξέρουμε ότι προωθούν συγκεκριμένα άλμπουμ συγκεκριμένους καλλιτέχνες. Τώρα μην ενοχλήσω πάρα πολλά νέα παιδιά. Εγώ δεν έχω δει ποτέ βίντεο κλιπ που να έχει προθέσεις καλλιτεχνικότητας. Μην μπλέξουμε κάτι που ίσως είναι πολύ ασαφές για πολύ κόσμο, την αισθητική ποιότητα ή την ευρηματικότητα με την τέχνη. Διότι η αισθητική ποιότητα, ευρηματικότητα, πρωτοτυπία έχουμε σε πάρα πολλά πράγματα που είναι γύρω μας, πιθανόν σε αυτό το τραπέζι, πιθανόν σε ένα ρούχο που φοράμε, σε ένα αυτοκίνητο που αγοράζουμε, και τη χρειαζόμαστε αυτή την ποιότητα. Προφανώς θα χαρώ ένα βίντεο κλιπ το οποίο είναι έξυπνα φτιαγμένο και ζωντανό από ένα που είναι πλαδαρό ή χυδαίο. Για μένα όμως η τέχνη είναι κάτι πολύ πιο προχωρημένο, πολύ πιο βαθύ, πολύ πιο ευρύ και κυρίως πολύ πιο προσωπικά συνδεδεμένο με τον καλλιτέχνη. Δηλαδή όταν βλέπουμε την φιλμογραφία του Φελίνη, βλέπουμε τις ταινίες που έκανε, δεν βλέπουμε τις 3 διαφημίσεις που έκανε για να ζήσει, δεν εντάσσονται στη φιλμογραφία του. Και σαφώς αλλά είναι για βιοποριστικούς λόγους. Είναι για βιοποριστικούς λόγους. Κάνετε όμως λόγο για προϊόντα καλλιτεχνικού μάρκετινγκ, παρουσιάζοντας συγκεκριμένα τον φωτογράφο Αντρέ Σεράνο. Υπάρχουν και τέτοια παραδείγματα. Μέσω της πρόκλησης στην εποχή μας πάρα πολλά. Επιζητούν τη δημοσιότητα και την εμπορικότητα. Ακούστε. Είναι τέχνη κάτι τέτοιο? Η πρόκληση, η ευρηματικότητα συνιστά τέχνη? Εάν θεωρείς, όχι, από μόνη της με τίποτα. Δηλαδή σκεφτείτε τι πρόκληση ήταν για το 1928 όταν έκανε ο Μπουνιουέλ τον Ανδαλουσιανό σκύλο. Ήταν η σούπερ πρόκληση. Έδειχνε γυμνά οπίστια, ένα ξηράφι να σκίζει ένα μάτι, έναν παπά αγκαλιά με ένα πεθαμένο γάιδαρο, πράγματα που θα κάνανε οποιονδήποτε αστό της εποχής εκείνης και της σημερινής να βγει από τα ρούχα του. Αυτά όμως δεν ήταν χάρη της πρόκλησης. Εντάχθηκαν σε ένα αριστούργημα καλλιτεχνικό.
Άρα η πρόκληση για την πρόκληση είναι μια απλή μπουρδα. Συν της άλλης, σήμερα πια, τι θα μας προκαλέσει. Τα έχουμε δει όλα. Δεν υπάρχει κάτι να μας προκαλέσει. Προσέξτε με, ο Σεράνο που είπατε και όλοι αυτοί, θεωρητικά είναι καλλιτέχνης, βεβαίως. Γιατί τι σημαίνει καλλιτέχνης? Αυτός ο οποίος με πρόθεση παράγει ένα έργο το οποίο θα χρησιμοποιηθεί να εκτεθεί σε μια γκαλερί, σε ένα μουσείο, θα αγοραστεί. Αυτά. Για μένα όμως αυτό είναι κάκιστη υπηρεσία της τέχνης. Εκεί έρχεται βέβαια, και θέλω να σας πω για τον Σεράνο κάτι. Είναι ένα πολύ μεγάλο όνομα σήμερα. Εάν τολμούσαμε να δείξουμε φωτογραφίες του στους τηλεθεατές, και οι πιο επίοικείς θα θυμώναν, θα βάζαν τα γέλια. Θα είχαμε οπωσδήποτε κάποιες αντιδράσεις. Δεν θα περνούσαν παρατηρητές. Θα είχαμε αντιδράσεις. Όπως μπορεί να έχουμε αντιδράσεις από μάλλον αδιάφορες φωτογραφίες που διαβάζουν οι άνθρωποι, και μάλιστα χθες είχε ένα ρεπορτάζ σε μια εφημερίδα, ότι μία φωτογραφία πωλείται $5 εκατομμύρια. Δηλαδή νούμερα εξωπραγματικά και απαράδεκτα. Αυτά όλα όμως είναι προϊόντα των media και των ανθρώπων που ασχολούνται γύρω από το εμπόριο της φωτογραφίας. Δεν μπορεί να αποκλείσουμε το εμπόριο. Εμείς και πάλι πρέπει να είμαστε πιο σε εγρήγορση. Δηλαδή, αν εσείς αγοράσετε μια φωτογραφία δική μου για $5 εκατομμύρια, μετά είστε υποχρεωμένος ως επενδυτής $5 εκατομμυρίων να με κάνετε Θεό εμένα. Πρέπει να με πηγαίνετε βόλτα στις τηλεοράσεις και στις εφημερίδες, να συνεχίσουν οι φωτογραφίες να πολλούνται, για να εξασφαλίσετε την επένδυση που κάνετε στη φωτογραφία σας. Άρα εκεί πια μπαίνουμε σε ένα τεράστιο κομμάτι που λέγεται εμπόριο, στο οποίο αν θέλετε μπαίνετε, αν θέλετε δεν μπαίνετε. Εγώ προσπαθώ λοιπόν στους μαθητές μου να δώσω τα στοιχεία για να μην μπουν σε αυτό το εμπόριο. Ωστόσο, κυρίαρχη τάση είναι οι μηχανισμοί της αγοράς να ρυθμίζουν τα πάντα και να καθορίζουν και τις τιμές. Μα ξαφνικά δεν έγιναν οι άνθρωποι όλοι φιλότεχνοι. Απλώς είδανε ότι αυτό προβάλλεται. Και ο δημοσιογράφος θα προβάλλει αυτό που είναι ήδη πολύ γνωστό. Όταν λοιπόν ήρθε ο Σεράνο, η έκθεσή του στην Ελλάδα, γράφτηκαν αμέσως ανακοινώσεις στις εφημερίδες, πουθενά δεν γράφτηκε καμία κριτική προσέγγιση. Πλην ενός δικού μου άρθρου. Και όλοι γράψανε ο γνωστός, ο πασίγνωστος Σεράνο κτλ. Και όταν πήγα στα νέα, μάλιστα φωτογραφίες, μου λέει θα μας φέρεις και φωτογραφίες να δημοσιεύσουμε. Όταν τις είδαν είπανε. Νομίζω ότι μπήκαν και σε μικρό μέγεθος. Μα δεν γίνεται να δημοσιευτούν. Λέω κάντε ό,τι νομίζετε. Είναι βλακώδης, πώς να σας πω. Από εκεί και πέρα. Θορυβήθηκαν από το περιεχόμενο των φωτογραφιών στη σύνταξη των νέων. Προφανώς θορυβήθηκαν, αλλά νόμιζαν ότι τους κορόιδευαν. Ότι δεν ήταν φωτογραφίες αυτές. Δεν αναρωτήθηκαν ποτέ γιατί κάποιος είναι μεγάλος, γνωστός ή οτιδήποτε. Είναι μηχανισμοί από πίσω. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι από εκείνους που συνεχώς βλέπουν την intelligence ή τη CIA πίσω από κάθε κίνηση. Αλλά από την ώρα που δημιουργείται ένα τέτοιο μεγάλο κέρδος στην τέχνη, δεν θα την αφήσουν ήσυχη. Αλλά τυχαίνει η ζωγραφική, και κοντά κολλάει και λίγο η φωτογραφία, να έχει πιάσει στις μέρες μας μεγάλα νούμερα. Η ποίηση ποια νούμερα έχει πιάσει? Γι' αυτό και δεν ασχολείται κανένα σύστημα marketing με την ποίηση. Πώς εξηγείται τις υπέρογγες τιμές των φωτογραφιών, που αγγίζουν βέβαια τις τιμές των ζωγραφικών πινάκων? Είναι ανθρωπίνως παράλογες. Θα σας πω κάτι, εγώ δεν έχω κάνει ποτέ μου έκθεση και αποφάσισα να κάνω για πρώτη φορά φέτος, σε λίγες μέρες. Ήθελα να κάνω 2-3 προκλητικές κινήσεις, γι' αυτό την κάνω την έκθεση. Δεν μου ήρθε τώρα στα γερατιά να κάνω το διάσημο. Υπάρχουν μαθητές μου, νέα παιδιά, συμπαθέστατα παιδιά, αξιόλογα παιδιά, που πουλάνε φωτογραφίες τους σήμερα σε τιμές που υπερβαίνουν κατά πολύ τις τιμές των μεγάλων φωτογράφων που αγαπάμε και θαυμάζουμε, Cartier-Bresson, Kertész κτλ. Θα μου πείτε πώς τα καταφέρνουνε? Μα είναι όλα ένα είδος κυκλώματος, σαν μπουτίκ. Αν πάρεις την ντομάτα από το μανάδικο εδώ και την πας σε ένα μανάδικο του Παρισιού, τη γυαλίσεις και τη βάλεις στη βιτρίνα, θα την πουλάς 5 φορές επάνω. Έτσι είναι και η φωτογραφία. Δεν έχει καν το άλοθη της ζωγραφικής ότι είναι μοναδική ή ότι έχει μια ιστορία, δηλαδή ένα πίνακα του Van Gogh, τον άγγιξε ο Van Gogh, η παρουσία του είναι πάνω στον πίνακα και δεν υπάρχει άλλος. Άσχετο ότι και εκεί οι τιμές είναι τρελές. Αλλά στη φωτογραφία και όλα. Αρχίζουν λοιπόν και λένε είναι ένα αντίτυπο από 5. 2 λεφτά. Η φωτογραφία αναπαράγεται στο διηνεκές. Μπορώ να βγάλω σε στέλο. Ποιον κοροϊδεύω που λέω 1 από 5? Δεν μπορώ να βγάλω 6, ποιος θα με ελέγξει?
Καταλάβατε. Λοιπόν, και εγώ έκανα μία πρόταση, μάλλον μου κάναν μία πρόταση και τη δέχτηκα με τον όρο οι τιμές μου να είναι οι χαμηλότερες που υπάρχουν, για να είναι προκλητικό πώς ένας δάσκαλος που είναι γνωστός έχει τόσο χαμηλές τιμές και να μην υπάρχει περιορισμός στα αντίτυπα. Και ειδικά σε αυτό το σημείο οι άνθρωποι τσιγκαλεροί πέσαν από τα σύννεφα. Δεν χώραγε στο μυαλό τους. Και εγώ σας λέω, πάρτε οποιονδήποτε άνθρωπο απλοϊκό και πείτε του που ξέρει μια φωτογραφία και δει στην ψηφιακή εποχή και του πείτε θα βγάλω μόνο 5. Δηλαδή δεν θα σε πιστέψει και πολύ λογικά. Φυσικά. Ζούμε στην ψηφιακή εποχή, έχουμε το πέρασμα και στην ψηφιακή φωτογραφία. Δουλεύετε με ψηφιακή μηχανή? Δεν δουλεύω με ψηφιακή μηχανή, απλώς έχω περάσει στην ψηφιακή εκτύπωση. Ο λόγος είναι ότι ακόμα βρίσκω πολύ χαμηλή την ποιότητα της ψηφιακής μηχανής. Ανάλυση. Ναι, πολύ ακριβές τις τιμές και για την ώρα χρησιμοποιώ τις παλιές μηχανές μου όσο υπάρχουν φιλμ και μπορώ να έχω αρνητικά, σκανάρω το αρνητικό σε εξαιρετικό επίπεδο ανάλυσης και έχω εκτυπώσεις που θα σας κάνουν εντύπωση. Πάρα πολύ καλές. Για να καταλάβετε, από ένα αρνητικό, μια και όλοι πια μιλάνε για μεγαπίξελ, χωρίς αυτό να είναι απόλυτο, με ένα σκάνερ, δηλαδή σαρωτή φιλμ καλής ποιότητας, και όταν λέω καλής ποιότητας της τάξης των 2.000 ευρώ, έχω ένα αποτέλεσμα ποιοτικό που θα μου το έδινε μια φωτογραφική μηχανή ψηφιακή 64 μεγαπίξελ, που δεν υπάρχει. Άρα για την ώρα δεν έχω περάσει ακόμα στην ψηφιακή μηχανή. Ωστόσο το μέλλον είναι ψηφιακό. Σαφέστατα, και είμαι και φανατικός θειασότης των ψηφιακών. Δεν είστε νοσταλγός της παλιάς εποχής? Καθόλου. Δεν είμαι ποτέ νοσταλγός. Απλώς πρέπει να προσέξουμε τι γίνεται με κάθε καινούριο μέσο. Έτσι. Δηλαδή, εγώ δουλεύω με κομπιούτερ. Λοιπόν, το κομπιούτερ μου έδωσε τη δυνατότητα να ζω στη Σύρο. Αυτό δεν είναι λίγο. Μπορώ να ζω και να δουλεύω μακριά. Να χρησιμοποιώ τα email, το ίντερνετ. Έχω απεριόριστη πληροφόρηση μέσα από το ίντερνετ. Έχω ένα αρχείο των δικών μου κειμένων μέσα σε ένα κουτί. Όλα αυτά είναι σπουδαία. Από εκεί και πέρα όμως θέλει άμυνα. Άμυνα, να μην φλιαρούμε, να μην... Δηλαδή αν αύριο πατήσω το κουμπί Φελίνη θα μου βγάλει η μηχανή αναζήτησης 100.000 λίμματα. Πρέπει να ξέρω πώς θα διαλέξω. Και πάλι τίθεται το θέμα των κριτηρίων, και των επιλογών. Είμαι σαφώς, δηλαδή μου είπατε προηγουμένως ότι η θαυμάσια εφημερίδα που βγάζετε, η Άποψη, μπήκε στο ίντερνετ. Είμαι ενθουσιασμένος. Πρέπει όμως σιγά σιγά να το συνηθίσουμε, να μπορούμε να δουλεύουμε. Να περάσουμε στη νέα εποχή. Να περάσουμε στη νέα εποχή. Είναι κάτι που θέλετε να κάνετε αυτή την εποχή και δεν το έχετε επιχειρήσει ακόμα? Μιλήσατε για μια έκθεση φωτογραφίας. Πέρα από αυτό. Θα κάνω αυτή την έκθεση παρόλο που δεν έχω, αν θέλετε, κάποια φιλοδοξία καλλιτεχνική. Το κάνω πιο μαχητικά. Θα φανεί υπερβολικό αν πω ότι περνάω καλά όπως είμαι και δεν έχω τρομακτικές φιλοδοξίες. Απλώς θα ήθελα αυτά που κάνω να μπορούν να συνεχίσουν να γίνονται και να έχουν ένα αντίκτυπο. Αν κάτι ευχόμουν να κάνω τη στιγμή αυτή, είναι μία ή δύο πολύ καλές εκπομπές στην τηλεόραση. Στην κρατική ίσως τηλεόραση? Σε οποιαδήποτε, αρκεί να έχει εμβέλεια. Η κρατική είναι η μόνη που δέχεται να κάνει πολιτιστικά προγράμματα. Αλλά έχει και εκείνη μια στρεβλή εντύπωση. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές με όλους τους κατά καιρούς ηθήνοντες και μάλιστα μου κάνει και εντύπωση διότι μου μιλάνε με συμπάθεια και σεβασμό, όχι με περιφρόνηση, αλλά έχουμε άλλες αντιλήψεις. Θα ήθελαν ίσως κάτι πιο εμπορικό, που να απευθύνεται στο ευρύτερο κοινό. Ναι, αλλά και αυτό τι σημαίνει? Μια τηλεόραση που έχει εμπορικότητα μόνο όταν παίζεται ποδοσφαιρικός αγώνας, γιατί όπως ξέρετε η κρατική τηλεόραση κυμαίνεται στο 4% στην καλύτερη περίπτωση. Ανεβαίνει όταν έχει, πώς το λένε, το Eurovision ή ποδόσφαιρο. Καταρχήν εμένα με ενοχλούν σαν, να το πω, φορολογούμενο πολίτη οι τιμές που η τηλεόραση πληρώνει για τα ποδόσφαιρα και για την Eurovision. Γράφτηκαν στον ημερήσιο τύπο κάτι νούμερα απίστευτα. Όταν λοιπόν πληρώνει για ένα ποδοσφαιρικό αγώνα πιο πορά από ότι θα πλήρωνε οποιοδήποτε ιδιωτικό κανάλι, κάτι δεν πάει καλά. Αλλά σε όλα τα υπόλοιπα η ακροματικότητα είναι αστεία. Και είναι αστεία διότι, ξέρετε,
Πέρσι που έκανα κάτι εκπομπές σε συνεργασία με μια κυρία που με καλούσε, η ακροαματικότητα επηρεαζόταν από το ποια εκπομπή είχε πριν ή μετά. Από αυτές τις εκπομπές, η καλύτερη που νομίζω ότι έκανα, δεν είχε ακροαματικότητα, διότι δεν προηγείτο ή δεν έπαιτο τίποτα. Εάν μετά από την εκπομπή σας έχει ποδοσφαιρικό αγώνα, ανοίγουν πολλές φορές για να δούνε πότε αρχίζει ο αγώνας και το χρεώνεται η εκπομπή σας. Είναι γελία πράγματα. Εάν βάσει αυτών μια κρατική τηλεόραση αποφασίζει τι θα βάλει. Είναι ένα ζήτημα και αυτό. Έχετε λοιπόν ασχοληθεί με δικηγορία, φωτογραφία, κινηματογράφο, εκδόσεις, αρθογραφία και τηλεόραση. Μάλλον έχετε ζυγίσει όλες αυτές τις δραστηριότητες και επιμένετε σε κάτι ή βρίσκεστε σε νέα αναζήτηση? Η δικηγορία ήταν απλώς μια παιδική αμηχανία. Δηλαδή έπρεπε να κάνω κάτι. Δεν ήταν όμως μια παρένθεση. Όχι. Κράτησε αρκετά χρόνια. Όλα τα κρατάω αρκετά γιατί θέλω να τα εξαντλήσω. Επίσης πρέπει να πω ότι αν δεν πήγαινε καλά η δικηγορία που έκανα, θα ήταν πιο δύσκολο να την εγκαταλείψω. Δηλαδή όταν εγκαταλείπεις κάτι ηττημένος, δεν σου έρχεται καλά. Ευτυχώς, παρά το ότι δεν την αγαπούσα τη δικηγορία, επαγγελματικά πήγαινα καλά. Ήθελα όμως να περνάω καλά την ημέρα μου και γόνιμα. Και επίσης δεν έκανα άσχημα τη δικηγορική μου δουλειά, αλλά μέσα μου δεν καμάρωνα για τις δικηγορικές μου γνώσεις. Οι πελάτες, ξέρετε, δεν ξέρουν συχνά πόσο καλός ή κακός είναι ο δικηγόρος τους. Συνήθως τον εκτιμούν. Η ενημέρωσή μου δεν ήταν αυτή που θα ήθελα. Και έτσι αποφάσισα να αλλάξω με όλα τα ρίσκα που συνεπάγεται η αλλαγή ενός επαγγέλματος. Έκτοτε, δηλαδή αφότου βρήκα τη διδασκαλία, δεν θέλω τίποτα άλλο. Είμαι ικανοποιημένος με τη διδασκαλία. Πέρασα και από μια εποχή εμπορίου, έκανα ένα κατάστημα φωτογραφικών ειδών, διαπίστωσα ότι δεν είμαι ικανός έμπορος. Έκτοτε εκτιμώ βαθύτατα τους πετυχημένους εμπόρους, δεν είναι καθόλου απλό. Και κατέληξα να κάνω κάτι που αγαπάω. Τώρα, αυτό που αγαπάω είναι να είμαι στη Σύρο. Δυστυχώς δεν μπορώ να ζήσω ζώντας όλη τη βδομάδα στη Σύρο, γιατί πρέπει να πηγαίνω κάθε εβδομάδα στην Αθήνα για να κάνω τα μαθήματά μου. Είχα μια ικανοποίηση ότι αυτό το σωματείο που έχω φτιάξει, που λέγεται Φωτογραφικός Κύκλος, περνάει σιγά σιγά κάτω από την ομπρέλα του Μουσείου Μπενάκη, άρα δεν θα με έχει ανάγκη. Η αναχώρησή μου... Οπότε έχει εξασφαλίσει την συνέχεια. Ναι, διότι ξέρετε, όταν υπάρχει κάποιος καπελωτικός όπως είμαι εγώ, όταν ξαφνικά φύγει από τη μέση, τα πράγματα φθήνουν. Ήδη λοιπόν η αποχώρησή μου από την Αθήνα και η εγκατάστασή μου στη Σύρο είχε ένα αρνητικό αντίκτυπο στη ζωή του σωματείου. Και έτσι η συνεργασία μου με το Μουσείο Μπενάκη, που είναι πολύ στενή, εκεί κάνω το μάθημά μου, εκεί κάνω τις παρουσιάσεις κάθε Πέμπτη και σιγά σιγά εκεί θα δωρήσω όλη τη βιβλιοθήκη που έχουμε, θα στεγαστεί εκεί. Άρα μου φεύγει ένα άγχος. Θα ήθελα να πολλαπλασιάσω τα σεμινάρια που κάνω στη Σύρο. Θα ήθελα να έχω τη δυνατότητα να γράφω περισσότερα βιβλία. Δυστυχώς τα βιβλία εμπορικά είναι πάντοτε παθητικά. Δηλαδή μέχρι να εξαντληθεί μια έκδοση έχεις ήδη χάσει τα λεφτά σου. Αλλά είναι μια πολύ ωραία επικοινωνία με ένα αναγνωστικό κοινό που σε ξέρει, σου μιλάει μέσω των βιβλίων και μ' αρέσει να γράφω βιβλία. Παιδαγωγικού πάντα χαρακτήρος, όχι μυθιστορήματα. Και επομένως λίγο πολύ ικανοποιώ αυτά που θέλω να κάνω. Δεν μου λείπει κάτι. Δεν θα ήθελα να γυρίσω στην Αθήνα. Δεν έχω κουραστεί καθόλου από... Σας ενοχλεί κάτι εδώ στη Σύρο από την καθημερινότητα? Όχι κάτι που δεν θα με ενοχλούσε σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας. Δηλαδή, πολλές φορές μου έχουν πει ορισμένα κακά που υπάρχουν στη Σύρο και απαντώ, μα αυτά υπάρχουν και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Αντίθετα, στη Σύρο υπάρχει κάτι που εμένα μου κάνει εντύπωση και που πολλοί δεν του δίνουν σημασία. Υπάρχει μια πολύ σημαντική τυπική ευγένεια στην καθημερινή επαφή. Δεν υπάρχει αγριάδα. Στο μαγαζί που θα ψωνίσεις τα πράγματα ή στο βενζινάδικο ή στο μπακάλικο ή στο δρόμο ή στην τράπεζα, η ανταλλαγή με τους ανθρώπους είναι ευγενής. Θα το έχετε διαπιστώσει κι εσείς, στην Αθήνα είσαι πιο αγριεμένος, γιατί είναι οι άλλοι αγριεμένοι. Αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό. Και όσοι αντιμιλήσουν λέγοντας ότι η τυπική ευγένεια δεν μετράει, θα θυμώσω πάρα πολύ. Διότι η τυπική ευγένεια είναι αυτή που αφορά όλους. Η ευγένεια των προσωπικών σχέσεων είναι κάτι που αφορά εμάς, τους φίλους μας, τους συγγενείς μας.
η ευγένεια με τους υπολείπους είναι τυπική, δεν είναι τίποτα άλλο. Και αυτό υπάρχει στη Σύρο. Το ότι με ενοχλεί η μανία των Συριανών να καταστρέψουν το νησί τους, μα αυτό όλη η Ελλάδα αγωνίζεται να καταστρέψει τη χώρα. Γιατί εννοείται μέσω της οικοδόμησης. Μέσω της οικοδόμησης, μέσω της άσχημης οικοδόμησης, μέσω της περιφρόνησης για οτιδήποτε δεν είναι άμεσα κερδοφόρο. Και να σας πω κάτι άλλο, γιατί οι Συριανοί πολίτες να έχουν μεγαλύτερη συνείδηση από ό,τι έχουν οι Συριανοί ηθήνοντες, δήμαρχοι, νομάρχες κτλ. Τα παραδείγματα αυτό τους λένε, αυτό κάνουν. Δεν θα θυμώσω με τους Συριανούς πιο πολύ από ό,τι θυμώνω με τους Λαρισαίους, με τους Σπαρτιάτες ή με δεν ξέρω τι. Αν μου δοθεί η ευκαιρία θα κοιτάξω να το εξηγήσω αυτό. Με πρακτικούς λόγους, ας πούμε. Αν κάποιος κάτσει να εξηγήσει στους χιλιάδες, όχι χιλιάδες, αλλά δεκάδες Συριανούς που έχουν ενοικιαζόμενα δωμάτια ή μικρές μονάδες, ότι θα καταστραφούν αν γίνουν μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες, δεν το καταλαβαίνουν αυτό, θα το αρχίσουν να το σκέφτονται. Εάν καταλάβουν ότι η πολύ σεμνή, αν θέλετε, ανάπτυξη που προσπαθώ να κάνω εγώ με τις μικρές ομάδες που έρχονται όλο το χρόνο στο νησί, θα ήταν ίσως και ένα μοντέλο για μίμηση και όχι ορδές τουριστών, όταν το πάθουν θα είναι αργά. Αλλά κάποιος πρέπει να τους το εξηγήσει αυτό. Εσείς έχετε κάνει προσπάθειες πολλές με την εφημερίδα σας, το ξέρω. Υπάρχουν διαφορετικές απόψεις για την ανάπτυξη του νησιού. Είναι ένα ζήτημα δημόσιας διαβούλευσης, θα έλεγα. Να κλείσουμε, δεν έχετε αντίρρηση με κάποιες προσωπικές ερωτήσεις με το ερωτηματολόγιο του Προύστ. Και θα ήθελα εδώ τις απόψεις σας. Να ξεκινήσουμε με το τι είναι απόλυτη ευτυχία για εσάς. Δεν υπάρχει απόλυτη ευτυχία και δεν υπάρχει και λόγος να υπάρχει. Δηλαδή, σχετική ευτυχία. Η ευτυχία γίνεται αντιληπτή μέσω της δυστυχίας. Δηλαδή, ένας άνθρωπος, και εγώ γι' αυτό δεν θέλω να είμαι πολύ ευτυχής. Για να νιώσω πολύ ευτυχής πρέπει να έχω περάσει μεγάλες δυστυχίες. Μόνο η σύγκριση με το πολύ κακό σε κάνει να εκτιμάς αυτό που έχεις. Άρα θα προτιμούσα να μην είμαι πολύ δυστυχισμένος ούτε πολύ ευτυχισμένος. Μπορούμε να βρούμε λοιπόν την ευτυχία σε μικρά πράγματα, στην καθημερινότητα. Μόνο σε μικρά πράγματα. Τα οποία όμως έχουν μια προβολή σε πράγματα μεγάλα. Η δεύτερη ερώτηση είναι τι σας κάνει να σηκώνεστε το πρωί. Αυτό ακριβώς, αυτή η σκέψη με έκανε να αφήσω τη δικηγορία. Σηκώνομαι το πρωί γιατί θέλω να ασχοληθώ με όλα αυτά που θεωρητικά είναι δουλειά, αλλά για μένα είναι ενδιαφέρον. Στη Σύρο ικανοποιώ πολύ καλύτερα τα δύο πράγματα που με κρατάνε στη ζωή, που είναι η τέχνη και η φύση. Μπορώ πολύ πιο εύκολα να είμαι κοντά τους και να είμαι πιο με πάθος κοντά τους. Όταν ήμουν δικηγόρος το πρωί δεν ήθελα να σηκωθώ. Αυτό δεν ήταν ένα καμπανάκι κινδύνου για σας? Βεβαίως. Σηματοδότησε την αλλαγή. Ναι, θα θυμούνται όλοι οι τηλεθεατές μας μερικές μέρες πρωινές για σχολείο που είχαμε ένα δύσκολο μάθημα ή εξετάσεις και θέλαμε να μπούμε κάτω από το πάπλωμα. Δεν είναι λογικό να αισθάνεσαι έτσι όλη τη ζωή. Η τελευταία φορά που γελάσατε? Γελάω συνέχεια. Παρόλο που έχω φάτσα πένθυμη, μ' αρέσουν από ανέκδοτα μέχρι καλαμπούρια. Βασικό γνώρισμα του χαρακτήρα σας ποιο είναι? Η εκρηκτικότητα, η οποία ευτυχώς είναι πολύ σύντομη. Δηλαδή είτε ενθουσιάζομαι, είτε θυμώνω, φουντώνω και πολύ γρήγορα πέφτω. Όπως υδρώνω πολύ, όπως τρώω πολύ. Ποιοι υφίστανται αυτή την οργή σας? Προφανώς όσοι την προκαλούν, αλλά μετανιώνω πάντα. Δηλαδή δεν έχει τύχει ποτέ να θυμώσω και μετά να είμαι ικανοποιημένος. Πάντα μετανιώνω, αλλά αυτό συμβαίνει. Και το βασικό σας ελάττωμα? Το ίδιο αυτό. Αυτή η οργή, αν θέλετε. Που ακόμα και όταν είναι δικαιολογημένη, εγώ δεν τη δικαιολογώ. Δείχνετε επίοικια σε κάποια λάθη? Ατελείωτη. Και στα δικά μου, είμαι επίοικης με τα λάθη μου, αλλά και των υπολείπων. Πιστεύω πολύ στα λάθη. Τα λάθη είναι ό,τι πιο δημιουργικό έχει κανείς. Ταυτίζεται με κάποια μεγάλη προσωπικότητα, με κάποιους ήρωες? Με ήρωες ποτέ. Με πάρα πολλούς όμως που είναι μεγάλες προσωπικότητες προσπαθώ, δεν ταυτίζομαι, αλλά βλέπω σε αυτούς έτσι πάρα πολύ. Δηλαδή έχω ανάγκη από μεγάλες προσωπικότητες. Θέλετε να φέρετε κάποιους που έχουν επηρεάσει ίσως τη σκέψη και τη δράση σας? Θα αναφέρω καλλιτέχνες.
δεν με γοητεύουν πολύ οι ιστορικές προσωπικότητες. Δηλαδή θέλω να πω, ο Μέγας Αλέξανδρος ή ο Ναπολέον είναι προσωπικότητες, αλλά δεν μπορεί να με συγκινήσουν ιδιαίτερα. Οι πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες με συγκινούν και αν θέλετε ποιους θεωρώ, είπατε τον Προύστ πριν το ρευματολόγιο, για μένα είναι φάρος ο Προύστ, οδηγός. Στη μουσική ο Μπαχ, στον κινηματογράφο ο Όζου, ένας πολύ σπουδαίος Ιάπων σκηνοθέτης, και φοβάμαι μην ακουστεί λαϊκίστικο αυτό που θα πω, οι πάρα πολύ απλοί άνθρωποι. Δηλαδή πιστεύω ότι υπάρχει πολύ μεγάλη σοφία στους πάρα πολύ αμόρφωτους ανθρώπους και στους πάρα πολύ μορφωμένους. Όλοι εμείς είμαστε ημιμαθείς και είμαστε το απεχθέστερο είδος. Μπορεί να ακούσεις πολύ ουσιαστικά πράγματα από έναν άνθρωπο που είναι πολύ χαμηλά στην κλίμακα της μόρφωσης, γιατί αυτός έχει πολύ καλή αίσθηση των αληθινών πραγμάτων, και φυσικά σε έναν που είναι πολύ ψηλά πια. Αγαπημένοι σας συγγραφείς? Είπα τον Προύστ. Μόνο τον Προύστ. Θα αναφερθώ πάλι σε μεγάλους. Το Φερβάντες. Πολύ μεγάλο Έλληνα, εννοώ σύγχρονο, έτσι, δεν θα έβαζα. Δεν έχω κανένα που να αγαπάω πάρα πολύ από τους σύγχρονους Έλληνες. Στα νεανικά μου χρόνια φυσικά είχα επηρεαστεί πολύ από τον Καζαντζάκη. Ήταν λίγο αυτό που λέμε, μαθαίναμε να σκεφτόμαστε με τον Καζαντζάκη. Αλλά όλη η υπόλοιπη γενιά του 30, Καραγάτσης, Μυριβίλης, αυτοί δεν αντέχουν σήμερα μέσα μου. Τους εκτιμώ, τους συμπαθώ, αλλά δεν αντέχουν. Δεν είναι αυτό που είναι ο Σελήν, που είναι ο Προύστ, που είναι ο Ντοστογεύσκι, που είναι αυτοί που αλλάξαν τη ζωή μου και που πιστεύω ότι οποτεδήποτε ξανανοίξω έναν Ντοστογεύσκι θα έχω μια καινούρια συγκίνηση. Προτιμάτε ωστόσο τους κλασικούς? Προτιμάω τους κλασικούς. Και επιστρέφετε σε αυτούς? Δεν θα έλεγα τους κλασικούς. Τους ξαναδιαβάζετε? Τους μεγάλους. Ναι. Πιστεύω ότι πρέπει να ξαναδιαβάζει κανείς τα μεγάλα αυτά πράγματα. Δηλαδή, δεν μπορεί να αρκεστεί στην υπόθεση που διάβασε 15 ετών. Να το ξαναδείς μετά αυτό το πράγμα. Αγαπημένο σας ταξίδι που έχετε ήδη κάνει ή σκοπεύετε να κάνετε? Πάντα και μόνον η Ιταλία. Μπορώ να μιλάω σε ολόκληρη εκπομπή για την Ιταλία. Θα έπρεπε να με πληρώνει ο Ιταλικός τουρισμός. Κάποια συγκεκριμένη πόλη ή τοποθεσία? Όλη η Τοσκάνη και η Ούμπρια. Εάν φύγουμε από την Ιταλία θα σας πω κάτι που θα σας εκπλήξει. Οι αραβικές χώρες με γοητεύουν. Δεν θέλω να γνωρίσω τον κόσμο, δεν θέλω να γυρίσω αυτό που πάνε. Τα Ιλάνδη πάνε, δεν θα προλάβω. Δηλαδή και λίγο Ινδία και λίγο Κίνα με ξεπερνάει. Εγώ δηλαδή θα ήθελα να πάω στην Ιαπωνία και δεν θα πάω ποτέ, γιατί φοβάμαι ότι είναι τόσο δύσκολο να προσεγγίσω τον πολιτισμό, να μην πάω απλώς σαν τουρίστας από το Χίλτον στο τάδε εστιατόριο. Την Ιταλία την αγαπάω, είναι σε πολλά πράγματα κοντά μου, με καλύπτει αισθητικά, με καλύπτει καλλιτεχνικά, τη θαυμάζω για τη μουσική της, για το φαγητό της, για τους καφέδες της, για την περιραίουσα αισθητική των χώρων και είναι και κοντά μας. Υπάρχει ένα βιβλίο ή μία ταινία που σας έχει σημαδέψει? Θα ξαναπώ για τρίτη φορά το μεγάλο έργο του Προύστ, το οποίο εύχομαι όποιος μας ακούει να δοκιμάσει κάποτε να το διαβάσει. Και είναι πολύτομο. Θα φάει τα μούτρα του στην αρχή, σαφώς, αλλά έτσι και μπει, έτσι και καταφέρει να μπει. Δεν είναι δύσκολο, απλώς πρέπει να μπεις. Έτσι και μπει, δεν θες να βγεις. Και επειδή είναι πολύτομο, σου εξασφαλίζει μερικά χρόνια απόλαυσης. Και έχει μεταφραστεί αρκετά καλά στα ελληνικά. Όπως και μια άλλη αγαπημένη μου συγγραφεύς, Γαλλίδα και αυτή, η Μαργκερίτ Γιουρσανάρ, έχει και αυτή μεταφραστεί καλά στα ελληνικά. Και μάλιστα έχει και οπαδούς στην Ελλάδα. Τι άλλο μου είπατε εκτός από συγγραφέα? Για την ταινία που σας έχει σημαδέψει. Το 8,5 του Φελίνη και το Tokyo Story του Όζου. Οι δύο, ας πούμε, πιο σημαντικές θα έλεγα. Να πάμε σε αγαπημένο ζωγράφο και αγαπημένο σας χρώμα. Ζωγράφο, Πιέρο Ντελα Φραντσέσκα. Γκόγια, Τζότο, πολύ. Σε πιο σύγχρονους Φράνσις Μπέικον. Χρώμα δεν ξέρω, δεν έχω. Το κόκκινο ίσως. Δεν έχω σχέση με ομάδες, μην με θεωρείς το Ολυμπιακό.
Το κόκκινο με ταράζει και με ρεθίζει και μ' αρέσει. Αλλά και επίσης αντίθετα πάρα πολλά σκοτωμένα χρώματα. Χρώματα ανάμεσα σε άλλα, πρασινομπλε. Πάντως ως φωτογράφος επιμένετε στη μαύρο-άσπρη αισθητική. Ναι, ναι. Έχω τύψεις. Γιατί σαν δάσκαλος θα έπρεπε να έχω κάνει έγχρωμη για να μπορώ να μιλάω με τα λόγου γνώσεως. Μ' αρέσει το ασπρόμαυρο πάρα πολύ και στο σινεμά μ' αρέσει. Είναι αστείο, αλλά βλέπω χρώματα με τις ασπρόμαυρες ταινίες. Αγαπημένο σας ποτό? Εντελώς πασίγνωστο σε όλους, είναι ένα πάρα πολύ πικρό ποτό που λέγεται Φερνέτ Μπράνκα. Ο Κριτσίνης εδώ το φέρνει με κούτες, γιατί ξέρει ότι είμαι ο μόνος που το αγοράζω. Είναι ένα σαν δηλητήριο ιταλικό, το οποίο πίνεται και πριν και μετά από το φαγητό. Και σιγά σιγά το έχουν συνηθίσει και οι μαθητές μου και το πίνουν. Είναι αρκετά δυνατό σε βαθμούς υνοπνεύματος, αλλά στην αρχή σου φαίνεται σαν φάρμακο. Υπάρχει κάτι που έχετε μετανιώσει? Πάρα πολλά, αλλά όχι όμως με την έννοια ότι αυτό που έκανα μου έκανε κάτι κακό. Έχω μετανιώσει πολύ, όπως σας είπα πριν, με το θυμό μου. Όποτε θυμώνω, μετανιώνω. Αλλά ό,τι έχω κάνει στην πράξη στη ζωή μου, ας πούμε ότι ήμουν δικηγόρος και άλλαξα γνώμη, ότι έκανα ένα πρώτο γάμο και χώρισα, όλα αυτά τα θεωρώ πάρα πολύ θετικά. Δεν θα ήθελα να τα αλλάξω, γιατί δεν θα έκανα τα επόμενα. Σας ενοχλεί κάτι σήμερα? Πάντως, αν θέλετε να ρωτήσετε αρκετά, αν μετάνιωσα που ήρθα στη Σύρο, δεν έχουμε μετανιώσει καθόλου. Αυτό ναι, το είπατε και προηγούμενα. Είναι κάτι για το οποίο, κάτι που σας ενοχλεί αρκετά ή πιο πολύ από όλα? Ναι, ναι. Είναι η στάση πολλών ανθρώπων που πηγάζει από ένα συνδυασμό άγνοιας, κόμπλεξ και επιθετικότητας. Και αυτό είναι πολύ διαδεδομένο. Εάν η άγνοια ή το κόμπλεξ ήταν ομολογημένα, δεν θα κατέληγαν στην επιθετικότητα. Ποιες αρετές προτιμάτε σε έναν άντρα και σε μία γυναίκα αντίστοιχα? Καταρχήν θα βάζα το ίδιο, δεν θα άλλαζα τις αρετές ανάλογα με το φύλο. Είναι τόσο τετριμένο που τρέπαμε που το λέω, την ειλικρίνεια, την αμεσότητα. Και στους δύο. Όταν δεν ασχολείστε με την τέχνη, πώς περνάτε τον προσωπικό σας χρόνο? Είμαι επί συνέχεια με ανθρώπους, δηλαδή αυτό ίσως είναι ένα πρόβλημα για τη γυναίκα μου, διότι έχουμε γύρω μας συνεχώς κόσμο και αυτό με ευχαριστεί. Όταν λείπει ο κόσμος, πρέπει να κάνω δουλειά που έχει σχέση με τη διδασκαλία, με τα άρθρα, την προετοιμασία. Την προετοιμασία. Λίγο πολύ με αυτό ασχολούμαι και δεν μου μένει πολύ χρόνος. Όταν μένετε περισσότερο μόνος ή... Είναι τραγικό, αλλά δεν μένω πολύ μόνος. Δεν βλέπω τηλεόραση. Προσπαθώ να δω πάρα πολλές ταινίες και βλέπω ταινίες όχι για διασκέδαση. Δηλαδή προσπαθώ να μάθω σκηνοθέτες και βλέπω όσο μπορώ τη δουλειά τους πιο συνειδητά. Τρώω πολύ, πίνω πολύ. Αποφεύγω την κοινωνική ζωή, γιατί τη θεωρώ αρκετά χαμένη ώρα. Ενώ κοινωνική ζωή την τυπική, έτσι, όχι τους φίλους. Δηλαδή δεν κατεβαίνετε για ένα καφέ στην παραλία της Ερμόπολης? Δεν κατεβαίνω συχνά, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά αν σκεφτείτε ότι αναγκαστικά είμαι στην Αθήνα από Τρίτη βράδυ μέχρι Παρασκευή πρωί, οι υπόλοιπες ώρες είναι πολύ πολύτιμες στο σπίτι μου με φίλους. Ποιος είναι ο φόβος σας αυτή την εποχή? Ο φόβος, ένας παράλογος φόβος που έχω πάντοτε, αλλά είναι πολύ παράξενο να το εξηγήσω, είναι ο θάνατος. Αλλά δεν φοβάμαι τον δικό μου θάνατο, φοβάμαι γενικά την ύπαρξη του θανάτου. Επομένως, δεν φοβάμαι τα γυρατιά, το θάνατο φοβάμαι. Αυτός είναι ο βασικός φόβος. Υπάρχει ένα μότο που ακολουθείτε στην καθημερινότητά σας? Θεωρώ όλη μου την καθημερινότητα μία μάχη εναντίον της βαρεμάρας. Δηλαδή με τρομοκρατεί η ανία. Και όπως έλεγε ένας φωτογράφος Αμερικανός που αγαπούσα πολύ, εάν η ζωή είναι μία μάχη εναντίον της βαρεμάρας, την έχω κερδίσει. Και εγώ, πιστέψτε με, δεν βαριέμαι καθόλου. Αλλά η ζωή κρύβει απίστευτη ανία. Άσχετα από δραστηριότητα.
Και η τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε με αυτή. Σε ποια πνευματική κατάσταση ή αναζήτηση βρίσκεστε αυτή την εποχή? Δεν αλλάζει αυτή η εποχή από οποιαδήποτε άλλη. Είμαι συνεχώς ανάμεσα σε αντιφάσεις. Δηλαδή, πάντα σε εγρήγορση. Πάντα σε εγρήγορση. Έχω μια στεναχώρια ότι επειδή κάνω όλα αυτά που τα χαίρομαι πάρα πολύ, όπως είναι η διδασκαλία, η συγγραφή κτλ., παραμελώ την προσωπική μου φωτογραφία. Αλλά αυτό δεν μου φταίει. Μάλλον είναι συνειδητή επιλογή. Δεν μου φταίει κανείς. Είναι ότι δίνω προτεραιότητα σε άλλα πράγματα που εξίσου με ευχαριστούν. Με ειδοποιούν ότι έχουμε φτάσει στο τέλος της εκπομπής. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήσασταν. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και τους τηλεθεατές μας που μας παρακολούθησαν για μία ώρα περίπου. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Δευτέρα στις 9 το βράδυ. Καλή σας νύχτα.